Predator, σαν να πείνασε λίγο. Σύνεσαι να πάμε να φάμε κάτι. Να σε παίξω και ένα ταυλάκι μετά. Και δεν πάμε. Κι εγώ πεινάω λίγο. Ταύλη έχεις μάθει? Έχεις πολύ πλάκα εσύ τελικά. Για πάμε να δούμε. Τη μάσκα σου γιατί δεν την βγάζεις ποτέ? Δεν σκάς με αυτήν όλη την ώρα. Σκάω, αλλά τι να κάνω. Άμα τη βγάλω, αυτό που θα δεις δεν θα σου αρέσει. Σιγά μωρά, πόσο πιο χάλια μπορεί να είσαι πια? Δεν νομίζω, για βγάλ' την να δω. Μην επιμένεις, σου λέω, δεν θα σ' αρέσει. Είσαι έτοιμος? Με το 3 γύρνα. Παναγιά μου, πώς είσαι έτσι ρε? Ξαναβάλ' τη γρήγορα. Στο είπα, δεν στο είπα. Κάτσε να βάλω τα γυαλιά μου έστω. Για κοίτα τώρα. Τώρα μάλιστα. Είσαι σκέτος κούκλος, τι να σου πω. Άντε ρε από εδώ. Εντάξει, ό,τι πεις. Έλα να σε κάψω στο τάβλι τώρα να βάλεις μυαλό. Olha só minha ponta treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão.